Θα γίνει δήμαρχος του Παύλου Μελά. Μακάρι να γίνει. Συμμετείχε ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος στις δημοτικές εκλογές το 90, το 94, το 98 και διατέλεσε μέλος του ΔΣ των περισσότερων νομικών προσώπων του Δήμου Πολύχνης. Το 2002 εκλέγεται δημοτικός σύμβουλος του συνδυασμού του Μιχάλη του Ξανθόπουλου και κατά τη διάρκεια της πενταετραετίας διετέλεσε αντιδήμαρχος της Σταθεραιότητας, πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου και πρόεδρος του Οδείου και πήρε άριστα. Το 2010 τέθηκε επικεφαλής της παράταξης Ευπόλης, η οποία κατέλαβε την τρίτη θέση στις εκλογές του Νοεμβρίου και ως σήμερα είναι δημοτικός σύμβουλος του νέου Δήμου Παύλου Μελά. Καλησπέρα σε όλους και σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Ο καιρός μας έπαιξε παιχνίδια, αλλά για την κάλπη είμαι σίγουρος δεν πρόκειται να μας παίξει κανένα παιχνίδι. Γιατί σήμερα εσείς εδώ με την παρουσία σας στην Ευκαρπία στέλνετε το μήνυμα της νίκης. Το μήνυμα που ήρθε όλη αυτή τη βδομάδα σε όλες μας τις ομιλίες από όλες τις περιοχές της πόλης. Ξεκινήσαμε από τα Μετέωρα, από την καρδιά της Σταυρούπολης, από την Ηλιούπολη, από την Πολύχνη και σήμερα κλείνουμε εδώ στην Ευκαρπία. Και το μήνυμα είναι ένα, ότι η πόλη πρέπει και μπορεί να αλλάξει σελίδα. Είναι ένα μήνυμα αισιοδοξίας για όλους τους συμπολίτες μας. Σας ευχαριστώ για τη μεγάλη σας συμπαράσταση. Μας δίνετε δύναμη για τον αγώνα μας. Σας ευχαριστώ για την ενεργό συμμετοχή σας στο προσκλητήριο της νέας πολιτικής. Μιας πολιτικής που θα έχει σαν επίκεντρο τον άνθρωπο. Σας ευχαριστώ όλους θερμά για την παρουσία σας στη σημερινή εκδήλωση. Κάθε μέρα που περνάει γινόμαστε και περισσότεροι. Συστρατεύονται μαζί μας όλες οι υγιείς δυνάμεις του τόπου. Σε κάθε γωνιά του Δήμου μας. Ο κόσμος συζητά για την αλλαγή που έρχεται. Για την αλλαγή που θα φέρουμε όλοι μαζί στις 18 Μαΐου. Αρκεί να το πιστέψουμε. Αρκεί να ενημερώσουμε κάθε πολίτη για τις προθέσεις μας. Δεν είναι η εξουσία για μας αυτός ο σκοπός. Είναι το μέσο για προσφορά. Θα διοικήσουμε όλοι μαζί με τη γνώμη του πολίτη στο επίκεντρο. Να παίζει ρόλο σε όλες μας τις αποφάσεις. Είμαστε εδώ για να υπηρετήσουμε τον τόπο μας. Είμαστε εδώ για να υπηρετήσουμε τους συμπολίτες μας. Είμαστε εδώ για να εφαρμόσουμε ένα ρεαλιστικό πρόγραμμα διεξόδου από τα προβλήματα. Είμαστε εδώ γιατί πιστεύουμε σε ένα καλύτερο αύριο. Θέλουμε να φέρουμε το Δήμο δίπλα σε κάθε πολίτη. Γι' αυτό κάθε μέρα γινόμαστε όλο και περισσότεροι. Όλο και πιο αποφασισμένοι. Οι περισσότεροι συμπολίτες μας αντιλαμβάνονται. Δεν καταθέτουμε απλά προτάσεις, αλλά προτείνουμε λύσεις για να θωρακίσουμε την πόλη σε περίοδο κρίσης. Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε ήδη στην τελική ευθεία της προσπάθειάς μας να κερδίσουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε το τοπίο στην πόλη μας. Βρισκόμαστε στην τελική ευθεία του αγώνα για να διεκδικήσουμε το δικαίωμα να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας προκειμένου να δούμε την πόλη μας να βγαίνει από το περιθώριο και να παίρνει τη θέση που της αξίζει. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Δημιουργήθηκε μεταξύ μας μια δυνατή σχέση αμοιβαίας εμπιστοσύνης. Μια δυνατή σχέση εκτίμησης και αγάπης. Μπορούμε να κοιταζόμαστε κατάματα. Με την ίδια ευθύτητα με την οποία μιλάμε. Γιατί είμαστε συνοδοιπόροι στο ίδιο όραμα. Συγκάτοικοι στο ίδιο όνειρο. Είμαστε συναγωνιστές στον δρόμο για την πραγματοποίηση του ονείρου, για την επίτευξη του οράματος. Για να ανοίξουμε στον τόπο μας νέους δρόμους, για την προοπτική που δικαιούται. Με τη δική σας στήριξη και τη συμπαράσταση, με τη δική σας προτροπή, αλλά και με τη δική μας ισχυρή θέληση και δουλειά, μπορούμε να πετύχουμε την πόλη που θέλουμε. Έφτασε η αρχή του τέλους της αδράνειας και της αδιαφορίας.
Ήρθε ο καιρός να διαμορφώσουμε την πόλη μας όπως την οραματιζόμαστε. Θέλουμε να γίνει μια πόλη πιο ανθρώπινη και λειτουργική, πιο πολιτισμένη, να επαναφέρουμε την αξιοπρέπεια στις σχέσεις των δημοτών και της δημοτικής αρχής. Να αντιμετωπίσουμε με σχέδιο τα καθημερινά προβλήματα, αλλά και με σχέδιο και τα μεγάλα που ταλανίζουν την πόλη. Ενωμένοι, έντιμοι, με ήθος, με ευπρέπεια, με πολιτικό πολιτισμό. Η δημοτική μας αρχή έδειξε από την αρχή παθητική στάση. Έδειξε ένα διπλό πρόσωπο, οσιοκάπτοντας στα κελέσματα των κεντρικών επιλογών. Χρειάζονται δύο πράγματα για να γίνει η αναστροφή αυτής της κατάστασης, η αναστροφή αυτής της πορείας. Πρώτον, αυτοί που θα αναλάβουν το βάρος να ξέρουν και να θέλουν και να έχουν όρεξη για δουλειά, για πολλή δουλειά. Και δεύτερον, να μην είναι κουρασμένοι. Οι κουρασμένοι δεν μπορούν να προσφέρουν άλλο. Δεν τους χρειαζόμαστε. Ώρα να πάνε στα σπίτια τους. Η σημερινή δημοτική αρχή είναι κουρασμένη. Γι' αυτό και δεν τη χρειαζόμαστε. Όπως δεν χρειαζόμαστε και τους άλλους. Αυτούς που μοναδικό τους όραμα είναι η καρέκλα. Που βάζουν και ξαναβάζουν και ξαναβάζουν και δεν ξέρω μέχρι πότε θα ξαναβάζουν υποψηφιότητα για τη θέση του Δημάρχου. Κάθε φορά μας λένε ότι είναι η τελευταία. Όλοι μαζί λέμε όχι σε μια σειρά από μεθοδεύσεις που υποβαθμίζουν την πόλη μας. Λέμε όχι σε όσους υποτιμούν την νοημοσύνη μας. Θα έχετε ακούσει, φίλες και φίλοι, χθες ο θαυματοποιός δήμαρχός μας στα Μετέωρα βρήκε, λέει, ξαφνικά 5.000 νέες θέσεις εργασίας. Όπως βλέπετε τις τελευταίες μέρες δρόμοι να ασφαλτοστρώνονται, να πλακοστρώνονται, εργάτες καθαριότητες στους δρόμους να σκουπίζουν. Θα ρίξει και η πόλη δεν είχε τόσα χρόνια προβλήματα και τα απέκτησε πριν ένα μήνα και τρέχουν να τα λύσουν. Η πολιτική τους παραπέμπει σε πολιτική της εποχής του Μαυρογιαλούρου. Η πρακτική τους θυμίζει ελληνικές κωμωδίες της δεκαετίας του 60. Γελάστε μαζί τους και προσπεράστε τους. Ως εδώ, φτάνει πια. Ευκαρπιώτες και ευκαρπιώτισσες. Ξαφνικά όλοι έμαθαν την ευκαρπία. Περπατάνε τους δρόμους, ακούνε προβλήματα, συμμετέχουν σε εκδηλώσεις, μιλούν στις πλατείες από αυτήν εδώ και από άλλες. Πού ήταν τα χρόνια που πέρασαν? Πού ήταν τις Παρασκευές που μαζευόμασταν στο γυμναστήριο του Δημοτικού Σχολείου, έτσι, για να συντονίσουμε τις δράσεις μας για τον ΣΜΑ? Πού ήταν όταν οι σύλλογοι, οι τοπικοί σύλλογοι έκαναν εκδηλώσεις, έκαναν χορούς, έκαναν δραστηριότητες? Ή μήπως ήταν στις εκκλησιές μας και δεν τους βλέπαμε? Ή ήταν στα πανηγύρια? Ή ήταν στην καθημερινότητά μας? Πόσοι από αυτούς ήρθαν στα περιφερειακά και νομαρχιακά συμβούλια ή στα δικαστήρια για την υπόθεση του ΣΜΑ? Και να θυμίσω, όταν το δίκτυο 50 ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο και ζήτησε από όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους να καταθέσουν μηνυτήρια αναφορά στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΦΟΔΖΑ, γιατί ξεσκέπασαν την ιστορία με τη στημένη δημοσκόπηση, μόνο η παράταξή μας πήγε και υπόγραψε. Και όταν ήρθαν και ξαναήρθαν και ξαναπίεσαν τους Δημοτικούς Συμβούλους, τους υπόλοιπους, να έρθουν και αυτοί για να είναι πιο ισχυρή η μηνυτήρια αναφορά, να μην έχουν υπογράψει μόνο 3, εκ των οποίων οι 2 σήμερα είναι μαζί μας. Πού ήταν όλοι οι άλλοι? Είναι φανερό ότι δεν ήθελαν σε καμιά περίπτωση να είναι απέναντι από το σύστημα. Και έχουν το θράσος σήμερα να προσπαθούν να κρεμάσουν σε εμάς ταμπέλες, όταν αυτοί ήταν απόντες εκεί που έπρεπε. Ο δήμαρχός μας, όταν δεν τον καταγγείλαμε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, όταν ανακαλύψαμε από τη διάβια ότι σε ό,τι αποφάσεις έπαιρνε ο ΦΟΔΖΑ και αφορούσε τον ΣΜΑ Ευκαρπίες, ήταν ομόφωνες, ξέρετε τι μου απάντησε? Εκ παραδρομής γράφει ότι ήταν ομόφωνες. Εγώ όταν μιλάνε για το ΣΜΑ εκεί μέσα φεύγω. Ειλικρινά δεν ξέρω ποιο από τα δύο είναι το χειρότερο. Να φεύγεις, να ψηφίζεις υπέρ του ΣΜΑ ή να κάθεσαι και να δίνεις τη μάχη σου όπως έχεις υποχρέωση, όπως έστειλε το Δημοτικό Συμβούλιο, όπως σε εξουσιώσαν οι πολίτες της Ευκαρπίας, να σταθείς απέναντι, να υψώσεις τη φωνή σου, να υψώσεις το ανάστημά σου. Η διοίκηση του Δήμου μας
θυμήθηκε να αντισταθεί, σε εισαγωγικά του αντισταθεί, προς το τέλος της χρονιάς του 2011, κάτω από τις τεράστιες αντιδράσεις των κατοίκων και αφού είχε ξεκινήσει το έργο. Και αφού πρώτα στις 9 Φεβρουαρίου του 2011 είχε εκδώσει άδεια εισόδου-εξόδου στο εργοτάξιο. Ήταν ένα από τα 110 έγγραφα που χρειαζόταν ο εργολάβος για να ξεκινήσει το έργο. Και εμείς με τη στάση μας τον διευκολύναμε. Και είχε το θράσος ο κύριος Δήμαρχος, όπως και ο κύριος Λίλτσης, σε ένα τηλεοπτικό debate που κάναμε πριν μερικές εβδομάδες στο TV100, να κατηγορήσουν για ολιγορία τις απερχόμενες διοικήσεις του Δήμου Ευκαρπίας. Όταν οι απερχόμενες διοικήσεις και οι δύο είχαν προσφύγει στο Συμβούλιο Επικρατείας, η υπόθεση εκδικάστηκε πρόσφατα, είμαστε εν αναμονή της απόφασης και από ό,τι μάθαμε από τον δικηγόρο πήγε καλά. Όμως πόσα λεφτά χρειάζονται για να καθαρίσουμε με δικά μας μηχανήματα τα ρέματα της Ευκαρπίας? Πόσα λεφτά χρειάζονται για να εγκαταστήσουμε ξανά την υπάρχουσα σιδερένια πεζογέφυρα, αν είναι ακόμα σε καλή κατάσταση, στο ρέμα των εργατικών κατοικιών και να ενώνει τις εργατικές κατοικίες με την κυρίως πόλη? Πόσα λεφτά θέλει για να συντηρήσουμε το δημοτικό μας θέατρο στο Αλσίλιο? Και με την ευκαιρία να ρωτήσω, τι έγινε με τη μελέτη ανάπλασης του Αλσιλίου? Πόσα λεφτά θέλει για να συντηρούμε και να αναδεικνύουμε το ηρώο των 14 ηρώων πεσών των συμπολιτών μας, που αντί να το αναδεικνύουμε το έχουμε κατατήσει φόρο παραβατικότητας? Πόσα λεφτά θέλει για να συντηρούμε τις παιδικές χαρές, για να παίζουν εκεί με ασφάλεια τα παιδιά μας και τα χόρτα να μην υπερβαίνουν στο ύψος πάνω από τις κούνιες? Πόσα λεφτά θέλει για να επαναφέρουμε εκδηλώσεις και δραστηριότητες σε εθνικές, σε τοπικές, σε θρησκευτικές γιορτές και να κρατάμε ζωντανή την ταυτότητα, την πολιτιστική μας κληρονομιά, να κρατάμε ζωντανή την πόλη μας, να κρατάμε ζωντανή την αγορά της πόλης? Πόσα λεφτά θέλει? Πόσα λεφτά θέλει για να είμαστε δίπλα στους συλλόγους και να συντηρούμε τις αθλητικές υποδομές? Όταν άκουγα, πήγαινα και στη Νίκη, πήγαινα και στο μπάσκετ στο κλειστό, τι ζητούσαν? Να αλλάξουμε τη λάμπα, να κολλήσουμε τους πάγκους, να κουρέψουμε τα χόρτα. Πόσα λεφτά θέλει, αγαπητοί μου συμπολίτες, για να τα κάνουμε αυτά? Πόσα λεφτά θέλει για να μονοδρομήσουμε δρόμους εκεί στη νέα επέκταση όπου κυκλοφορεί κυκλοφοριακό κουμβούζιο? Πόσα λεφτά θέλει για να αναβαθμίσουμε τα καπί με γιατρούς όπως είχε πάντοτε στο παρελθόν? Πόσα για να βάλουμε 3 παγκάκια και ένα κιόσκι στο ρέμα του Μήλου, να το αναδείξουμε και να το κάνουμε πόλο έλξης, αφού διαμορφώσουμε και την πρόσβαση πόλο έλξης για όλη τη Θεσσαλονίκη? Πόσα λεφτά για το ένα, πόσα λεφτά για το άλλο, πόσα λεφτά? Δεν θέλει λεφτά. Για αυτά όλα θέλει λίγα λεφτά. Θέλει όμως πολλή δουλειά. Και ποιος θα την κάνει αυτή τη δουλειά? Χρειάζεται με την ανάλυση των καθηκόντων μας να κάνουμε επίθεση στην καθημερινότητα για να ανακουφίσουμε τους συμπολίτες μας. Να αρχίσουμε από τα απλά και μετά να πιέσουμε για τα σύνθετα. Να τρέξουμε την επέκταση του σχεδίου πόλης που ήδη προχωρά. Δεν θα αρνηθούμε ότι γίνεται. Από την Παπαδιαμάντη έως τη Λαγκαδά, για να έχει οικιστική πρόσβαση η Ευκαρπία στην κεντρική αρτηρία της Λαγκαδά. Να προχωρήσουμε το σχέδιο για την Εφεδρούπολη, την Ευξηνούπολη, τη Φιλοθέη, την περιοχή όπισθεν του Τζάμπο, για να απαλλαχθούν οι συμπολίτες μας από το βραχνά του δασαρχείου, των κατεδαφίσεων και της επιβολής προστίμων. Να πιέσουμε για την αποχέτευση στην Εφεδρούπολη που κάτι κινείται τελευταία. Για το υπόλοιπο της Ευξηνούπολης και της περιοχής του Τζάμπο και της Φιλοθέης. Η Φιλοθέη δεν έχει νερό ενέτους 2014, αν είναι δυνατόν, όπως και σε περιοχές της Ευξηνούπολης. Περνάνε 4 χρόνια και δεν γίνεται τίποτα. Ούτε ένα βήμα. Εμείς δεν λέμε ότι λύνονται όλα τα προβλήματα μέσα σε 4 χρόνια. Αλλά κάνουμε ένα βήμα. Να πούμε ότι ήμασταν εκεί και πήγαμε εδώ. Να προγραμματίσουμε και τη σχολική στέγη. Με την κατασκευή του δευτέρου γυμνασίου λύθηκαν προβλήματα. Όμως η Ευκαρπία ραγδαία μεγαλώνει. Και πρέπει να δούμε τους χώρους, να κάνουμε καινούριο δημοτικό, να κάνουμε το Λύκειο, να δούμε για παιδικό σταθμό. Να αποπαρατηθεί το κλειστό γυμναστήριο του πρώτου γυμνασίου. Θέλει δουλειά, πολλή δουλειά. Όλοι μαζί μπορούμε να τα καταφέρουμε. Φίλες και φίλοι, οι βασικοί πυλώνες που θα κινηθούμε είναι οι εξής. Η οικονομική βιωσιμότητα του Δήμου είναι πρωτεύον. Να εξασφαλίσουμε πόρους, να δημιουργήσουμε αποθέματα για να ασχοληθούμε με το περιβάλλον, με την κοινωνική πολιτική, με την κοινωνική αλληλεγγύη. Διαφάνεια και
και αποτελεσματικότητα λοιπόν στη διαχείριση των δημοτικών πόρων, στους δημόσιους διαγωνισμούς, στις μελέτες, στα έργα του Δήμου, έγκαιρη δημοσιοποίησή του στο διαδίκτυο μέσω του προγράμματος Διάβια. Τέλος της απευθείας αναθέσεις του Δημάρχου, από το γραφείο Δημάρχου, τόσο των έργων όσο και των μελετών. Έσοδα από προβολή διαφημίσεων. Διαχείριση ευρωπαϊκών προγραμμάτων από ικανά στελέχη, ώστε να εξασφαλίζονται πρόσθετοι οικονομικοί πόροι για τον τόπο μας. Περιβάλλον. Λειτουργία δικτύου περιβάλλοντος με συμμετοχή περιβαλλοντικών φορέων, σχολείων και συλλόγων για την ευαισθητοποίηση των πολιτών. Η αστική ζώνη στην Ευκαρπία, που θα είναι η συνέχεια του ΣΕΙΞΟΥ. Αποκατάσταση των παλιών ταμαριών στην Ευκαρπία και δημιουργία θετικών δράσεων στον χώρο εκείνο. Έργα αντιπλημμυρικής προστασίας, ανάπλασης και ανάδειξης του ρέματος ξηροποτάμου και μισοτρών νερόνιτων. Πίεση προς την Εγνατία Οδό για εγκατάσταση ηχοπετασμάτων στην περιφερειακή, προκειμένου να μειωθεί η προκαλούμενη ηχορύπανση. Πίεση για απομάκρυνση των άκρων επικίνδυνων πυλώνων υψηλής τάσης της ΔΕΗ από όλες τις κατοικημένες περιοχές του Δήμου Παύλου Μελά. Κοινωνία των πολιτών. Σε αυτή τη δύσκολη στιγμή όλοι οι πολίτες πρέπει να ενεργοποιηθούν. Πρέπει να δημιουργηθεί μια συμμαχία της Δημοτικής Αρχής, των εργαζόμενων στο Δήμο, αλλά και όλων των συμπολιτών μας. Να ενεργοποιήσουμε τους πολίτες για τη συμμετοχή τους στα κοινά και στον εθελοντισμό. Να κάνουμε μια ηλεκτρονική βάση εθελοντών που θα είναι στη διάθεσή μας για ό,τι μας χρειαστεί. Να ανοίξουμε τις συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Να αναβαθμίσουμε τα τοπικά συμβούλια τα οποία δεν λειτουργήσαν. Να λειτουργήσει ο θεσμός του συμπαραστάτη του Δημότη επιτέλους, όπως και η Επιτροπή Διαβούλευσης. Να δημιουργήσουμε μητρό επιχειρήσεων του Δήμου και να πάρουμε μέτρα ουσιαστικά στήριξη των επιχειρήσεων. Θέλουμε να βλέπουμε τους επαγγελματίες της περιοχής να ανοίγουν κάθε πρωί το μαγαζί τους και όχι να βάζουν λουκέτο. Τους έχουμε στην κολονία. Οι βλάχοι. Όλοι. Δεν είναι δυνατόν να είστε ευκαρπία και να μην είστε βλάχους. Και στην πόλη. Επίτηδες το είπα να δω πώς θα φωνάξουν, αλλά είναι πολύ. Συνέχιση λειτουργίας προγραμμάτων μαζικού αθλητισμού από το Δήμο Παύλου Μελά, ώστε να καλύπτουν τις ανάγκες όλων των δημοτών μας. Αποπεράτωση και λειτουργία αθλητικών εγκαταστάσεων μεγάλων, όπως είναι το γήπεδο στην Πολύγνη και το κλειστό γυμναστήριο βαρέων αθλημάτων στα Σταυρούπολη. Έργα και υποδομές. Καταρτούμε ένα τεχνικό πρόγραμμα άμεσα ελοποιήσιμο με εφικτά πράγματα, με τις απόλυτες προτεραιότητες του Δήμου. Συνεργαζόμαστε με τα αρμόδια υπουργεία για ολοκλήρωση όλων των μεγάλων έργων της πόλης που επιδρούν στο Δήμο Παύλου Μελά. Μετρό, κόμβι, περιφερειακός κτλ. Τίποτα δεν γίνεται για την οικογένειά τους να κάνουν βήματα προόδου και όχι οπισθοδρόμησης. Που θέλουν να βλέπουν την εντιμότητα να επιβραβεύεται, την απλή λογική να θριαμβεύει την εργατικότητα των πολιτών. Πιστεύουμε και μαχόμαστε για τα αυτονόητα. Ευκαρπιώτες και ευκαρπιώτισσες, οι εκλογές του 18 Μαΐου θα γίνουν με αυτοδιοικητικούς όρους. Είτε το θέλουν είτε όχι. Τέρμα στα ψευτοδιλήμματα. Την άλλη Κυριακή οι πολίτες θα αποφασίσουν σε ποιους θα εμπιστευτούν την πόλη τους για τα επόμενα 5 χρόνια. Και επειδή υπάρχουν 7 υποψήφοι δήμαρχοι, περίπου 150 υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι στην Ευκαρπία, υπάρχουν καλά παιδιά, επιπόλοιποι πολίτες, καλές οικογένειες, γόνοι καλών οικογενειών σε κάθε ψηφοδέλτιο. Την Κυριακή όμως θα ψηφίσουμε για δήμαρχο και για διοίκηση. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. 5 χρόνια είναι πολλά για να τα πετάξουμε. Ήρθε η ώρα η κοινωνία να επενδύσει στον άνθρωπο. Ήρθε η ώρα η κοινωνία να επενδύσει στους αξιόπιστους ανθρώπους. Σε αυτούς που αυτά που λένε, αυτά κάνουν. Επόμενα 4 χρόνια. Να είστε καλά, καλή δύναμη, καλό αγώνα, η νίκη είναι κοντά. Η Ευκαρπία έδωσε σήμερα το σπίτι μας της νίκης. Η Ευκαρπία που με γνώρισε τα τελευταία 4 χρόνια να εμπιστεύεται. Αυτή την εμπιστοσύνη δεν θα την προδώσουμε ποτέ. Να είστε καλά, να είστε καλά με τους νίκης. Θα
τώρα να ανακοινώσουμε τους υποψήφιους με το ψηφοδέλτιο. Θα ξεκινήσουμε από την Ευκαρπία.